Ναι, μου θες και χέρι! Έλα, βρέξτε το μπούστι. Εγώ δεν θέλω αγκαλιές. Μεγάλες αγκαλιές. Χάλασε και το μαλλί ρε. Κύριε μπούστι, να μου Σοβαρολογείς τώρα, έτσι. Χάλασε και το μαλλί ρε. ευτυχώς που δεν έχω μαλλιά, μαλάκα. Εγώ τους έβρεσα λίγο ακόμα. Για να δω. Είμαστε καλοί και δεν βρέξαμε. Εσύ είχες κουρέψει μαλλί, είχες πάρει σορτσάκι μόνο. Από τον καθένα έχω τουλάχιστον ένα, τουλάχιστον δύο. Κάτι μπλουζάκια από κάτι μου έχουν ξεμείνει στο σπίτι. What's going on, Evan, so sexy. Κουτσένι. Ναι, μπράβο στο χαλάκι με τα βρώμα και τέτοια. Για εδώ, για εδώ, ματάκια. Vampire! Αχ, ήταν πολύ ωραία αυτή. Και όλοι οι υπόλοιποι μπουρδάλα γίνανε. Τι έχετε να μας πείτε? Γιώργο, πιάστε μου ρε ένας από την τσάντα μου. Τι έχετε να μας πείτε, κυρία?